Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε ένα καινούριο βίντεο που σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε beach όλα τα poses στο Geometry Dance που θέλω να πω και έξω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, ωραία. Οπότε είμαστε τώρα επιτέλους στο Geometry Dance από πολύ καιρό. Οπότε ναι. Όμως πρώτα πάμε να πάρουμε τα daily chest μας. Ένα κλειδί σημαίνει ότι θα πάρουμε κι άλλο κλειδί εδώ πέρα. Λες, Καλό το ίντερνετ μου. Ωραία. Anyways. Να γράψουμε τέλος search να github quack. Ωραία, πάμε στα lists του και να boss fights and main levels. Οπότε ναι, λοιπόν. Οπότε έχω κάνει το boss madness. Όχι, το έχω κάνει practice το boss madness. Όμως όχι το Boston Track. Γιατί λέει ότι πήρε 99%. Δεν πήρε 99%. Γι' αυτό. Οπότε ναι. Ναι! Οπα! Είναι πολύ δύσκολο. Ρε, πού είναι τα... Ναι, έλα. Όχι, τόσο κακό. Δεν θέλω. Ωραία, reset. Όχι! Γιατί! Οπα! Αυτό το jump air! Αυτό είναι το πιο δύσκολο. Έλα. Ρε! Πώς μου έκανες expect να περάσω από αυτό? Πώς μου έκανες expect να περάσω από αυτό? Triple spike. Ωραία. Δεν μπορώ άλλο. Ομορφέ, αν θα κάτσεις εδώ θα βάλω αυτό μπροστά στο air condition. Ωραία, τίποτα παιδιά, οπότε ναι. Λοιπόν. Ωραία. Παίρνουμε παιδιά.
Ωραία, τίποτα παιδιά, οπότε ναι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να το κάνουμε στο πράξιμο ρε παιδί. Δεν μπορώ. Make the most hard one for myself. Oh, κάνω ένα demo από το job. Πού είναι τα pink jump hands? Όπα, να τα. Πώς με έκανες να περάσω αυτό? Πού είναι τα pink jump hands? Ωραία, δεν μπορώ άλλο. Συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, μετά έχουμε το boss, guys. Οπότε πάμε. Λοιπόν, έχει ένα giant orb σε αυτό το level που το λένε orb. Οπα, το coin το πρώτο. Κοίτα καλά όλο το ο Μπολτζίνι. Ρε πώς! Κάνε σαν classic level. Really hurts my eyes. Οπα, πώς με έκανες να περάσω αυτό? Δεν μπορώ άλλο. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Μετά έχουμε το boss out. Ωραία. Μπορεί σε αυτό practice mode, οπότε... Practice mode. Συγγνώμη, δεν θα πάρω τα coins, γέλια, συγγνώμη. Μπορείς να πάρω και αυτό το coin. Τρέξε! Τρέξε! Τρέξε από τον Μπολτζίνι! Οπα, οπα. Ηρέμησε. Όχι, Μπολτζίνι! Para. Οπα, τι. Ωραία, δεν μπορώ άλλο. Ωραία, το boss out τώρα. Λοιπόν, έχουμε αυτόν που τον λένε, πώς το λένε. Δεν ξέχασα πώς τον λένε. Anyways, αυτός ο πραγματάκιος, ο Squid Guy, πρέπει να πάρεις τη για να κάνεις clean up την οθόνη, οπότε μπορώ να πάρω απλά ένα. Please. Ναι. Oh no. Ναι. Πίναμε ένα σκορ at least. Ωραία, πρέπει. Εδώ.
Εδώ. Εκεί κάτω. Εκεί κάτω. Μπορώ να πω είναι πολύ tight. Ναι. Θα σπέξω τώρα. Όχι, έχασα ένα. Πρέπει να κάνω straight fly γι' αυτό. Wow, η οθόνη έγινε blur. Όχι. Πώς το έκανα πριν. Ναι. Πάλι σε αυτή τη μεριά. Έλα, άλλο ένα. Συγγνώμη, παιδιά. Ναι. Και τώρα νομίζω δεν μπορώ να κάνω αυτό. Ωραία, δεν μπορώ να το κάνω αυτό, παιδιά, συγγνώμη. Anyways, μετά έχουμε το boss από το boss. Ωραία, πάμε. Αυτό είναι το πρόβατο, κανείς κάνουν τα προβατάκια. Σαν εγώ δεν πήγα. Και πρέπει να κάνεις count τα προβατάκια. Ήταν 15. Ωραία, πάμε. Πάμε να τα κάνουμε count. Έλα, loser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16. 16. Ναι! Αλλά όμως πάνε γρήγορα. Και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δεν μπορώ να μετρήσω γρήγορα. Τι όνειρο είναι αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ωραία. Λοιπόν. Come on. Άλλη μια φορά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16. Ωραία, έλα. Πιο γρήγορα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Δεν ξέρω, δεν μπορώ. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν θα κάνω practice monster, αλλά οπότε ναι, συγγνώμη. Έχουμε το boss λεπτό. Αυτόν τον λένε punchline και το κάνεις aim. Όχι τόσο κοντά. Ναι. Να. Ωραία, έλα. Μα το έκανα πλέον εδώ, γιατί. Θα τα καταφέρω, παιδιά, θα τα καταφέρω. Να, έλα, χτύπα. Όχι! Δεν μπορώ. Μετά έχουμε το boss Jumper. Jumper 2013. Ωραία. Αυτό είναι σαν το πράγμα. Οπα, περίμενε. Είναι δύσκολο αυτό. Ξέχασα τι είναι. Όπα! Έπεσε με το coin. Δεν μπορώ να κάνω points για το... Περίμενε. Να κάνω points για το coin. I don't care about my health. Θέλω να με... Όχι! Αυτός ο jumper guy. Οπα.
Ωραία. Παμ! Το coin. Νομίζω το πήραμε. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, μετά έχουμε το boss machine. Λοιπόν. Αυτός είναι ο Junior και μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να τον φιλήσω. Πλάκα κάνω. Δεν θέλω να τον κάνω γάμο ή κάτι. Απλά μου αρέσει. Οπα. Αυτό είναι ένα από τα εύκολα. Δεν ξέρω γιατί με βλέπει βαθιά μες στην ψυχή όταν ξεκινάω το attempt. Anyways, αυτό είναι το boss. Ωραία. Όχι, περίμενε. You look so beautiful. Πλάκα κάνω. Συγγνώμη. Ωραία. Πώς μπορεί... Ωραία, δεν θέλω άλλο. Μετά έχουμε το Bossaios. Το Bossaios. Ωραία, anyways. Εδώ πέρα έχουμε τον Bobbeard και μπαίνουμε μέσα σε αυτόν. Και μετά πάει πίσω και μετά μας ρίχνει μπάλες σε εμάς. Ναι. Ναι, είναι πολύ δύσκολο, παιδιά. Οπότε βλέπω τις μπάλες να κάνουν γύρω και δεν με φτάνουνε ποτέ. Ωραία, δεν θέλω. Απλά κάνω. Θα το κάνω first try. Ναι, έχει και ένα bug με το πράγμα. Δεν θέλω άλλο. Μετά έχουμε το boss sex step. Που έχει το skeletal shenanigans αυτό το πράγμα. Οπότε ναι, είναι πολύ εύκολο για μένα νομίζω. Ωραία. Οπότε θα το κάνω beat για να ακολουθήσω τα αστέρια. Και να φύγω από τα monsters που θα έρθουν. Σαν αυτά! Ωραία, δεν μπορώ. Όχι. Μπορώ. Μπορώ. Πότε θα βγάλεις τα τερατάκια? Ωραία, συγγνώμη. Μετά έχουμε το boss funk. Οπότε ναι, πάμε. Έχουμε κάποιον που παίζει στο πιάνο τώρα, ένα φαντασματάκι, περίμενε. Επίσης ήθελα να σας πω ότι αυτό το βίντεο θα είναι 25 λεπτά, οπότε ναι, ωραία. Boss funk. Να το σταματήσουμε using αυτά τα πραγματάκια. Αυτό. Οπότε... Πάμε από την άλλη μεριά, φαίνεται πιο safe. Πού είναι το μουσί? Πώς το σταματά? Οκ, τι το έκανα έτσι. Ωραία, μετά έχουμε το Boss of Everything. Νομίζω αυτό είναι με το Generation Retro, ναι. Είναι πολύ λάγκη εκεί πάνω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ήδη κάναμε το boss funk, οπότε το boss adventures μετά. Αυτόν με τον Thor. Πώς τον λένε? Thor. Κάτι.
Anyways. Περίμενε. Σας παρακαλώ. Ο Δίας εννοούσα. Anyways, πάμε να πάρουμε όλα τα cubes και ελπίζω ο Δίας να μας αφήσει να περάσουμε σε αυτό το μέρος. Please! Δία, please! Όχι! Έλα, Δία! Come on, Δία! Θα σε προσκεφτώ! Έλα, Δία! Προσκεφτώ! Μη μου βγάλεις ένα lightning για μένα! Ωραία, δεν μπορώ. Μετά έχουμε το boss step που το έπαιξα για πολύ λίγο. Οπότε ναι, περιμένετε παιδιά. Οκ, ωραία. Λοιπόν, το boss step το έπαιξα για πολύ λίγο, οπότε ναι. Jump step τον λένε αυτόν. Οπότε υπάρχουν πολλά blocks και με προσπαθεί να με φάει. Τρέξε! Τρέξε! Ποια είναι αληθινά και ποια είναι... Τι κάνω? Εδώ πέρα τελειώνουν. Πώς? Περίμενε. Έχουμε ιδέα. Θα σκαρφαλώσω από τον Jump Step να βρω κάποιο άλλο μέρος. Πώς να τον κάνω fight? Πώς? Ο έγκο του τελειώνει. Το τι σημαίνει? Τίποτα. Ωραία, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Μετά έχουμε το Boss Dynamics που έχει το Immortal Snail, αλλά όμως είναι πολύ buggy. Οπότε αυτό δεν θα το παίξουμε. Χίλια συγγνώμη παιδιά. Μετά έχουμε το Boss Force. Πού είναι το Hexavox? Είναι το B. Αυτό με τη Μέλισσα. Μη με σκοτώσεις. Να πάρω ένα, να πάρω δύο. Να πάρω τρία. Να πάρω ένα. Δεν μπορώ άλλο. Χίλια συγγνώμη παιδιά. Ωραία. Μετά έχουμε το Boss Processing. Ή μπορεί να τα κάνουμε όλα σήμερα. Οπότε δεν χρειάζομαι το timer τώρα. Ωραία. Λοιπόν. Και αυτό είναι λίγο buggy. Πεν. Ρομπότ! Come on τώρα. Είναι πολύ εύκολο αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολο αυτό. Σταμάτα. Πώς το σταματάω? Ωραία. Τι είναι επόμενο? UFO. Δεν μπορώ. Ωραία. Μετά έχουμε το Boss of Everything 2. Οπότε πάμε. Κάνε load. Πάμε. Εδώ πέρα έχουμε τον coin και πρέπει να βάλουμε coins. Ναι. Εγώ λέω πρώτα να κάνουμε scouts, οπότε το coin θα φαίνεται να είναι εκεί. Ωραία. Περίμενε λίγο. Έχουμε η τέλεια εδώ. Αυτό το... Πώς... Λες. Ωραία. Περίμενε. Φύγε colon. Τι δικιά μου έρια. GD Colin is a furry. Πλάκα κάνω. Ένα εκεί πάνω. Όπα, spikes. Όπα. Ωραία, δεν θέλω άλλο.
Μετά έχουμε το Boss Dominator. Λοιπόν, οκ, νομίζω κατάλαβα, είναι invisible τα blocks σαν το Dominator και πρέπει να σκαρφαλωθώ πάνω. Ωραία, δεν μπορώ. Όχι, άλλη μια φορά. Οπότε, πάμε πάλι. Αυτό ήταν προγραμματισμό. Πρέπει να κάνω. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε ένα εκεί. Πώς. Πού, ρε. Δεν ξέρω πώς γίνεται όμως. Δεν μπορώ να το κάνω. Anyways, μετά έχουμε το boss locked. Αυτόν. Die. Μην πεθάνεις από το... Μην πεθάνεις. Oh, το πizzicato! Yo, αυτό είναι πολύ δύσκολο, no way. Ωραία, μετά έχουμε το Boss Dash. Finger Dash. Περίμενε, δεν το έχω δει αυτό, είναι νέο. Oh my gosh. Όπα. Όχι, είναι πολύ λάγκι. Τι πρέπει να κάνω? Spiders. Γεια σας φίλοι. Δεν μπορώ να πάω. Τι πρέπει να κάνω εδώ? Είναι tower defense αυτό ή κάτι? Αυτό είναι tower defense. Τι γίνεται? Δεν μπορώ. Τι ήταν αυτό? Μετά έχουμε το Boss που έχουμε αυτόν. Έχουμε το Cursed Thorn να σας κάνει fight. Νομίζω μπορώ να το κάνω αυτό. Απλά να... Ωραία, συγγνώμη παιδιά. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Συν έχουμε 2 νέα πραγματάκια, οπότε μετά έχουμε το Boss Challenge. Τι είναι αυτό? Νομίζω ξέρω τι είναι. Ο Challenger. Κάνε unlock όλα τα locks. Να κάνουν unlock όλα τα locks. Μπαμπα. You can't fight me. You can't fight me. Τι πρέπει να κάνω? Δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Και μετά το τελευταίο bonus είναι το boss processing rush. Οπότε, τι είναι αυτό? Όπα, cube. Look the cutie. Όπα, ship. Δεν ξέρω πως... Γιατί το λένε αυτό το boss processing rush. Blast processing, but with a boss. I love from τι? Απλά είναι ένα κόπι, τι? Well, κάναμε όλα τα levels, οπότε... Ναι, οπότε αυτό είναι πλέον στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!